Γιατί κάποιος παίρνει 800 ευρώ σε ένα μήνα, και με αυτά τα 800 ευρώ που παίρνει από τη δουλειά του και αγκομαχώντας και δίνοντας όλο τον χρόνο και όλη τη ζωή, δεν μπορεί να βγάλει το προστοζήν. Το σύστημα σου κλέβει τη ζωή σου. Κάθε μέρα που πας στη δουλειά δίνεις όλη τη ζωή για 5 χωρίς να συνειδητοποιείς ότι υπάρχουν καλύτεροι τρόποι τη σήμερον ημέρα να βγάλεις χρήματα. Πλέον έχεις υπολογιστές και κινητά που με μια σύνδεση στο ίντερνετ μπορούν να σου βγάλουν λεφτά, άμα ξέρεις τον τρόπο. Όποιος έχει τη δύναμη που την αποκτάει μέσα στο κονκλάβιο, την ακαδημία μου, όπου μαθαίνεις πώς να βγάζεις λεφτά online, μπορεί να βγάζει μαγικά μαρούλια τα οποία το αγοράζουν οτιδήποτε θέλει στη ζωή του. Γαμάτο ρετυρές στην πιο ακριβή πόλη του κόσμου. Τσεκ. Χρυσό αμάξι. Τσεκ. 800 ευρώ γυλές. Τσεκ. Ό,τι θέλεις απλά λες που είναι η κάρτα. Πάρ' πλήρωσε. Τέλος. Αυτό όμως δεν στο λέει κανείς. Και όταν στο λέω εγώ, εσύ νομίζεις ότι εγώ θέλω να φλεξάρω, ή θέλω να το παίξω γαμάτος. Όχι, γιατί εγώ ξεκίνησα από μια βασική δουλειά που βγάζα 3 ευρώ την ώρα. Αλλά έμαθα ότι υπάρχει και άλλος καλύτερος τρόπος. Και όταν το έμαθα, δεν έκατσα να κρίνω αυτό που μου το έμαθε. Του είπα, πες μου πώς θέλω να το κάνω. Οι περισσότεροι τα δείχνουν όσα δείχνουν, λένε τα κληρονόμησες, δεν τα βγάλες μόνος σου, δεν ξέρεις, θες να πάρεις τα λεφτά μας. Πιστεύεις ότι έχω ανάγκη να πάρω τα λεφτά σου, πιστεύεις ότι θα σε δώσω παίρνοντας 30 ευρώ από σένα.